Τι φτιάχνουμε εδώ, Γιώργο, για πες. Βάση για την οθόνη. Τι μου ζήτησες. Βάση για την οθόνη. Έχουμε όμως μια περίεργη οθόνη. Για πες εδώ τον κόσμο τι κάνουμε. Ταλαιπωρούμαστε. Λοιπόν, ο Γιώργος, παιδιά, μου λέει: έχω μια οθόνη της Xiaomi και θέλω να βρω μια βάση η οποία αυτή τη στιγμή, κάτσε να τη βρω εδώ πέρα, είναι ιδιαίτερη. Τι λέμε ιδιαίτερη? Η οθόνη του είναι... Να τη βρούμε τώρα. Λοιπόν, να σας τη δείξω εδώ. Η οθόνη του λοιπόν πρέπει να βγει αυτό το πράγμα εδώ. Αυτό που βλέπετε. Λοιπόν, επειδή δεν υπάρχει στην Ελλάδα και πρέπει να το φέρουμε από την Κίνα και να πληρώσουμε τα μαλλιά της κεφαλής μας πάνω από 50 ευρώ με τελωνία, με τέτοια, βρήκαμε λοιπόν εδώ πέρα να το φτιάξουμε μόνοι μας. Και τι κάνουμε εδώ, πες ρε Γιώργο, μίλα. Τι κάνουμε εδώ πέρα, πες το κόσμο. Το κάνουμε 3D printing. Μπράβο, άρα θα φτιάξουμε εμείς τη βάση αυτή εδώ που σας έδειξα. Ξαναδείξω. Αυτή να είναι εδώ. Θα τη φτιάξουμε εμείς έτσι ώστε έχει πάρει και μια βάση ο Γιώργος, η οποία αυτή τη στιγμή, να, η οποία αυτή τη στιγμή θέλει να τη δώσουμε μέσα. Θα πάρουμε και αυτές τις βίδες, δεν είναι τίποτα. Θα πάρουμε από το τζούκλι 5 βίδες. Αλλά αυτό το σχέδιο τώρα, εντάξει, το βρήκαμε εμείς. Κανονικά το πληρώνεις και το σχέδιο. Εμείς το βρήκαμε το σχεδιάκι και θα κάτσουμε να το κάνουμε σε ένα 5ωρο. Πόσο έλεγε Γιώργο? 7ωρο. Θα αφήσουμε αυτό εδώ να γράφει. Και θα πάμε για μπύρες. Λοιπόν, πάτα ένα pause.